Ευαγγελιστής Λουκάς, την πόνεσε, δεν την λυπήθηκε απλά, την πόνεσε. Σταμάτησε η νεκρική πομπή, πλησίασε στο νεκρικό κρεβάτι και τότε ο Κύριος της ζωής και του θανάτου, ο αρχηγός της ζωής, λέει λοιπόν στον νεαρό, «Νεανίσκε, σύ λέγω εγέρθητε». «Νεαρέ, σε λέω να σηκωθείς». Του έδωσε το χέρι, το παλικάρι σηκώθηκε για μεγάλη δόξα του ονόματος του Θεού και τη φανέρωση της δόξας του Θεού για μεγάλη χαρά της χαροκαμένης μάνας, και από εκεί και πέρα ο καθένας πήρε τον δρόμο του και η μάνα με το γιο της πήγαν στο σπίτι και συνέχισαν τη χαρά πλέον. Ο δε Ιησούς με τους μαθητές συνέχισε την πορεία. Σκηνή από την καθημερινότητα. Σκηνή από τη ζωή του καθενός μας. Ο ανθρώπινος πόνος και συγκεκριμένα ο θάνατος στο προσκήνιο. Όπως έλεγε ο μακαριστός πατήρ Γεώργιος ο Καψάλης, στη ζωή μας υπάρχουν τριών ειδών πόνοι. Ο ένας είναι ο πόνος, ο σωματικός, η αρρώστια ή οποιαδήποτε άλλη ταλαιπωρία του σώματος. Ο άλλος ο πόνος είναι ο ψυχολογικός, τα διάφορα προβλήματα τα οποία απορρέουν από την ψυχολογική καταστροφή και της ισορροπίας του ανθρώπου. Και ο τρίτος ο πόνος είναι ο πνευματικός, η αμαρτία. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει γευθεί μία από τις τρεις μορφές του πόνου ή και τις τρεις μορφές. Όποιος έζησε και τις τρεις μορφές είναι περισσότερο ευλογημένος από τον Θεό, γιατί όπως έλεγε και ο γέροντας Παΐσιος, κάθε πόνος είναι μια επίσκεψη του Θεού, είτε σωματικός, είτε ψυχολογικός, είτε πνευματικός. Είναι δηλαδή η συνάντηση του Θεού με τον άνθρωπο. Είναι η ευκαιρία που δίνει ο Θεός στον άνθρωπο να γίνει όχι απλά καλύτερος, να γευθεί τη ζωή, να αποδεσμευθεί και να λυτρωθεί από τον θάνατο, πατώντας τον θάνατο. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί μου αδελφοί, η σημερινή περικοπή θα μπορούσε κάλλιστα να περιγραφεί και ως περικοπή του πόνου. Ο πόνος της χαροκαμένης μάνας και η συνάντηση με τον Κύριο της δόξης, τον αρχηγό της ζωής. Έτσι λοιπόν και εμείς, όταν πονάμε στη ζωή μας, με οποιαδήποτε μορφή που είπα πριν, ας καταφεύγουμε στον αρχηγό της ζωής, ας καταφεύγουμε στον Πατέρα μας, ας καταφεύγουμε στον Θεό μας. Και εκεί λοιπόν προστρέφοντας να ζητάμε το έλεος Του, τη βοήθειά Του, την παρηγοριά Του, τη δύναμη να μας δίνει έτσι ώστε να ξεπερνάμε τους πόνους και αγωνιζόμενοι καθημερινά σε αυτήν τη σταυρόσιμη καθημερινότητα να μπορούμε κι εμείς όταν έρθει εκείνη η καλή ώρα να ζήσουμε τη χαρά του Αναστημένου Χριστού, να ζήσουμε τη νίκη του θανάτου μέσα από το θάνατο που δεν θα είναι καταστροφή, αλλά θα είναι πέρασμα στην αιωνιότητα και στη σωτηρία της ψυχής που εύχομαι για τον καθέναν μας. Αμήν.